η γνώμη σας για την κυκλοφοριακή κατάσταση της πόλης? Το Ρέθυμνο είναι μια πόλη με 30.000 κατοίκους, όμως ο αριθμός των αυτοκινήτων είναι δυσανάλογα μεγάλος για το μέγεθος της πόλης. Αυτό είναι ένα στατιστικό στοιχείο που ίσχυε πριν κάποια χρόνια που το είχα ελέγξει. Είχαμε περισσότερα αυτοκίνητα ανακάτοικο από άλλες πόλεις της Ελλάδος. Επομένως λοιπόν καταλαβαίνετε αμέσως ότι όλα αυτά τα αυτοκίνητα πρέπει να κινηθούν, πού θα παρκάρουν. Η πόλη έχει ένα ιστορικό κέντρο από την εποχή της ενετοκρατίας με στενούς δρόμους και μετά η νεότερη πόλη δεν έχει υλοποιήσει το νομικό πλαίσιο. Τώρα, το τι συμβαίνει στο φυσικό περιβάλλον, το οποίο όμως μας απασχολεί γιατί έχει συνέπειες τελικά πάνω σε εμάς, αλλιώς δεν θα το συζητούσαμε καθόλου, είναι ότι από τις εξατμίσεις των αυτοκινήτων, από τη χρήση μάλλον ορυκτών καυσίμων, δηλαδή βενζίνης, για την κίνηση των αυτοκινήτων, έχουμε αέριους ρήπους που εισέρχονται στην ατμόσφαιρα, οι οποίοι δημιουργούν με τη σειρά τους ένα σωρό προβλήματα. Ένα από αυτά είναι η εντατικοποίηση του φαινομένου του θερμοκηπίου, δηλαδή η αύξηση της μέσης θερμοκρασίας της γης. Άλλο είναι η όξινη βροχή σε συνδυασμό με ρήπους από εργοστάσια κτλ. Ένα άλλο πρόβλημα που σχετίζεται με το κυκλοφοριακό και το αυτοκίνητο είναι η ηχορύπανση, που είναι η όχληση από θορύβους, κάποιοι εκ των οποίων σχετίζονται με το αυτοκίνητο και στην πόλη μας αυτό ισχύει, και με τα δίκυκλα βεβαίως. Επομένως λοιπόν είναι μια προσπάθεια για την οποία όλοι θα πρέπει να βοηθήσουμε, οι εκπαιδευτικοί από την πλευρά της εκπαίδευσης, ο δήμαρχος από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής και το επιτελείο του, οι κάτοικοι και οι οδηγοί των γιοταχή αυτοκινήτων στην καθημερινότητά τους, το ΚΤΕΛ θα πρέπει να αυξήσει τα δρομολόγια. Εδώ στην πόλη μας έχουν ληφθεί μέτρα για να μειωθεί το κυκλοφοριακό που λέτε εσείς. Για παράδειγμα υπάρχει δακτύλιος στο ιστορικό κέντρο. Είναι η μείωση της εισόδου των αυτοκινήτων στο ιστορικό κέντρο. Για προστασία και των μνημείων και των πεζοδρόμων και των κατοίκων της παλιάς πόλης. Υπάρχει απαγόρευση λοιπόν ή ρύθμιση της κυκλοφορίας. Όμως και αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να την καταστρατηγήσουν. Δεν καταλαβαίνουν το νόημά της. Στην πόλη μας βεβαίως θα μπορούσαν να γίνουν και είναι δρομολογημένες κάποιες ρυθμίσεις διοχέτευσης της κυκλοφορίας σε άλλους δρόμους, έτσι ώστε όποιος θέλει να διασχίσει την πόλη να μην αναγκαστεί να περάσει από εκείνη την περίφημη λεωφόρο Κοντουριώτου. Οπότε γίνονται εκεί κάποια σχέδια, γιατί μέσα στα πλαίσια της βιώσιμης κινητικότητας, όμως η συζήτηση στα σχολεία με τους μικρούς μαθητές, η συζήτηση στα πανεπιστήμια με τους μεγαλύτερους μαθητές, τους φοιτητές, που είναι οι μελλοντικοί εκπαιδευτικοί, οι μελλοντικοί πολίτες της πόλης, η συζήτηση με άρθρα στις εφημερίδες, η καθιέρωση επετειακών ημερών που υπάρχουν στην Ευρώπη, όπως η ημέρα χωρίς αυτοκίνητο, που είναι 22 Σεπτεμβρίου, που ακόμα ας πούμε εδώ ο Δήμος μας δεν την εορτάζει. Να το σήμα, είναι η Ευρωπαϊκή Εβδομάδα αφιερωμένη στα ζητήματα αυτά, δηλαδή τι κακό κάνει το αυτοκίνητο μέσα στις πόλεις, αυτό είναι το σήμα. Είναι η 16 με 22 Σεπτεμβρίου και η 22η ημέρα, η τελευταία ημέρα της εβδομάδας, αφιερωμένη στην πόλη χωρίς αυτοκίνητο. Και γίνονται παντού εκδηλώσεις ευαισθητοποίησης των πολιτών, διότι δεν πρέπει να κατηγορήσουμε τους πολίτες αν και ήδη δεν είχαν μια ευκαιρία, είτε μέσα στα πλαίσια των σπουδών τους, είτε μέσα στα πλαίσια των ενδιαφερόντων τους, είτε μέσα στα πλαίσια της πόλης τους, να ενημερωθούν για τα προβλήματα που δημιουργούν σήμερα τα αυτοκίνητα στα αστικά κέντρα. Από την αρχή της δημοτικής περίοδου που εκφράζεται η δικιά μας δημοτική παράταξη, που ήταν 1η του 2007, ενέταξε στην φιλοσοφία των έργων ανάπτυξης, έργων κινητικότητας, έργων προσπελασιμότητας, τη βιώσιμη κινητικότητα.
Η βιώσιμη κινητικότητα δεν είναι απλά μία μέθοδος ή μία διαδικασία, είναι μία φιλοσοφία. Είναι μία φιλοσοφία την οποία πρέπει να καλλιεργήσεις, πρέπει να ξεκινήσεις από τα πρώτα στάδια και σιγά σιγά να φτάσεις στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Ο στόχος είναι να μπορούμε να κάνουμε χρήση βιώσιμων μορφών μετακίνησης, όπως είναι ποδήλατο, όπως είναι μέσα μαζικής μεταφοράς ήπιας τεχνολογίας, όπως είναι το περπάτημα. Και αυτό το πράγμα το έχουμε καταφέρει στο Δήμο Ρεθύμνου. Έχουμε δηλαδή τώρα και 6 χρόνια καταφέρει να έχουμε δημιουργήσει ένα ολοκληρωμένο δίκτυο ποδηλατοδρόμων, όπου δεν σταματάει βέβαια εδώ. Υπάρχει και συνέχεια. Υπάρχουν έργα τα οποία έχουν υλοποιηθεί, υπάρχουν έργα τα οποία υλοποιούνται αυτή τη στιγμή και υπάρχουν και έργα τα οποία είναι στο σχεδιασμό μας, τον άμεσο σχεδιασμό για να μπορούμε να ξεκινήσουμε. Και έτσι σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, από τώρα που μιλάμε, θα έχουμε ακόμα καλύτερα αποτελέσματα όσον αφορά τα δίκτυα. Ένα από τα βασικά πλεονεκτήματα της ήπιας μορφής μετακίνησης και της βιώσιμης κινητικότητας είναι ότι αποδεσμεύει στο δημόσιο χώρο στους πολίτες για να μπορεί να εκφραστεί ο πολίτης. Ένα άλλο σημαντικό είναι ότι πλέον και δεν είναι θέμα οικονομίας. Δηλαδή την εποχή μας που τα καύσιμα έχουν πάει τόσο ψηλά, αντιλαμβάνεστε όλοι ότι εξ ανάγκης πλέον πολλοί οδηγούνται σε ένα τέτοιο τρόπο μετακίνησης. Και παράλληλα δημιουργείς αυτό που είπα, δημιουργείς μια ταυτότητα σε μια πόλη. Δημιουργείς μια ταυτότητα σε ένα χώρο. Και το Ρέθυμνο, αυτό που θέλουμε να κάνουμε και το πιστεύω θα το καταφέρουμε τελικά, είναι να, όταν λέμε για πόλη Ρεθύμνου, στο μυαλό μας, να μας έρχεται μια πόλη η οποία να έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Να έχει ποδηλατόδρομους, να έχει πλατείες, να έχει ανοιχτούς χώρους, να έχει χώρο έκφρασης και μια ταυτότητα. Μια ταυτότητα που προσδιορίζεται και από τα φυσικά χαρακτηριστικά που έχει. Μέσα σε όλα αυτά είναι και η υγεία του ανθρώπου. Δηλαδή το περπάτημα πλέον, την εποχή που ζούμε, όπου η μετακίνηση και το περπάτημα από το σύγχρονο τρόπο ζωής έχει μειωθεί πολύ, όταν δεις δυνατότητα στον πολίτη μέσα από πεζοδρόμια να κινηθεί, είτε μέσα από ποδηλατόδρομους να χρησιμοποιήσει το ποδήλατό του, είναι και ένα μέσο το οποίο προάγει την υγεία του πολίτη. Και αυτό ίσως να είναι και το πιο σημαντικό από όλα. Πάμε ποδήλατο. The lights go on, the lights go off. When things don't feel right, down like a tired dog, licking his wounds in the shade.